Ήμουν αρνητικός στο να αναλάβω αυτή την έκθεση. Στην πρώτη επαφή που είχαμε κάνει με την Ρενέ είχα πολλούς ενδιασμούς. Πρώτα απ' όλα γιατί πίστευα ότι ένα τόσο δύσκολο θέμα δεν θα μπορούσε να διαμορφωθεί, να βγει κάτι με φωτογραφίες. Φωτογραφίες δει πάρα πολλά, ντοκουμέντα από το Auschwitz, όχι από την ιστορία, την πραγματική του ολοκαυτώματος, αλλά υπάρχει ένα σημαντικό υλικό. Οπότε δεν μπορούσα να φανταστώ με ποιο τρόπο αυτό θα μπορούσε να απεικονίσει ή να προσεγγίσει καν τη φρίκη του ολοκαυτώματος. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά έξω από κάθε περιγραφή, κάθε σκέψη, κάθε τρόπο να μιλήσουμε γι' αυτό. Οπότε πόσο μάλλον οι φωτογραφίες οι οποίες έχουν από μόνες τους ένα πολύ φτωχό εκφραστικό στοιχείο, πώς θα μπορούσαν να δημιουργήσουν μια ενδιαφέρουσα έκθεση. Άλλαξα γνώμη όταν μετά από 2-3 συναντήσεις, διότι η Ρενέ επέμενε να συναντηθούμε και να δουλέψουμε μαζί, μου αφηγήθηκε μια ιστορία του παππού της, ο οποίος έχοντας μάθει το νέο της οικογένειας που χάθηκε, παίρνει μια καρέκλα στο διαμέρισμα που φιλοξενείται στην οδό Καρνεάδου, βγαίνει στο μπαλκόνι και κάθεται εκεί 3 μέρες ακίνητος, χωρίς να φάει, χωρίς να πιει νερό. Και σκέφτηκα ότι αυτή η ιστορία θα μπορούσε να δώσει ένα έναυσμα σε μια αφήγηση. Και περισσότερο αυτό το οποίο μου έκανε εντύπωση ήταν ότι η Ρενέ έλεγε ότι συχνά η εικόνα που φέρνει στο μυαλό της από αυτό το επεισόδιο της ζωής της οικογένειας ήταν η καρέκλα, ήταν το μόνο που μπορούσε ουσιαστικά να εικονοποιήσει. Εκεί πέρα άρχισα να σκέφτομαι ότι τελικά όταν κανείς δεν μπορεί να δώσει εικόνα στον δρόμο, στη φρίκη, στην θλίψη, αυτό το οποίο κάνει είναι να κοιτάξει δίπλα. Το δίπλα εκεί πέρα στην προηγούμενη περίπτωση ήταν η καρέκλα. Και αυτό ήταν το σχέδιο που άρχισε αμέσως να διαμορφώνεται, ότι δεν θα κάναμε ένα φωτογραφικό ντοκουμέντο για το Auschwitz, αλλά θα μιλούσαμε για μια ιστορία, για μια προσωπική ιστορία. Θα κοιτούσαμε δηλαδή δίπλα. Και το δεύτερο κομμάτι που ήρθε να προσθεθεί για να προχωρήσουμε ήταν η ιστορία που μου είπε με τα υφάσματα, τα οποία βρήκε μέσα σε ένα σεντούκι σαν οικογενειακό κοιμήλιο. Δημιούργησε μια σχέση με αυτό το ύφασμα και σιγά σιγά καταλάβαμε ότι αυτό το ύφασμα τελικά θα ήταν και το νήμα της αφήγησης και το οποίο ουσιαστικά θα μας έβγαζε έξω από το ντοκουμέντο. Θα μετέφερε το ενδιαφέρον περισσότερο στην αφήγηση, στο συναίσθημα, στη μετουσίωση, εν πάση περιπτώσει, που μπορεί να έχει ένα αντικείμενο όπως είναι το ύφασμα, που έγινε τελικά η ψυχή των ανθρώπων. Η πρίκη του ολοκαυτώματος όντως φαίνεται σαν να είναι κλεισμένη έξω από τις φωτογραφίες. Είναι πίσω από τις φωτογραφίες. Και αυτή η ηρεμία, αν θέλετε, αυτή η γαλήνη στις φωτογραφίες, τα ήρεμα νερά της λίμνης, αυτό το νερό που περιβάλλει το στρατόπεδο και στην ουσία είναι ένα κενοτάφιο. Τα φώτα που μπαίνουν μέσα από τα παράθυρα, όλα αυτά δίνουν μια αίσθηση ηρεμίας, η οποία όμως γίνεται πολύ πιο έντονη όταν σε αυτές τις εικόνες του έξω προβάλλουμε με τη φαντασία μας το ανίποτο. Διότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το συλλάβουμε. Και εκεί πέρα ακριβώς είναι η δύναμη της φωτογραφίας, μέσα από μια, ας το πούμε έτσι, αποσιώπηση. Πίσω από αυτή την αποσιώπηση υπάρχει αυτό το οποίο ο ίδιος ο θεατής μέσα από τη δική του εμπειρία γεμίζει με τη φαντασία του.
η λύτρωση από ένα τραύμα πιστεύω ότι είναι μια διαδικασία πολύ βαθιά και δύσκολη. Η Ρενέ είχε εξ αρχής στο μυαλό της αυτό. Πιστεύω ότι όντως την βασάνιζε, ίσως και την βασανίζει ακόμα, η σκέψη αυτού του άδικου χαμού της οικογένειας, που βλέπετε κάποια στιγμή το προσωπικό τραύμα, όταν τοποθετείται μέσα σε ένα γενικότερο ιστορικό γεγονός όπως ήταν το Ολοκαύτωμα, παίρνει μια άλλη τελείως διαφορετική διάσταση. Δεν νομίζω ότι ο καθένας από εμάς μπορεί να το συλλάβει, παρά μόνο οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χάσει ανθρώπους. Και γι' αυτό εγώ το αντιμετωπίζω με απόλυτο σεβασμό αυτή την αίσθηση του τραύματος και της απώλειας. Και βέβαια είναι δικαίωμα. Έπρεπε να κάνει αυτό το ταξίδι, που ουσιαστικά είναι ένα ταξίδι που κάνει για χάρη του παππού της. Γίνεται τα μάτια του κατά κάποιο τρόπο σε αυτό το χώρο που ο ίδιος δεν τόλμησε να πάει σε όλη τη ζωή.